Ladies and gentlemen, before we do this live broadcast, I would personally like to thank the Phoenix Bondi and Associate Board of Cleveland, Ohio, and its members, because without them, none of this would be happening. In person, Tim, Sally, Sophia, Nico, Christina, Marina, John, Pete, George, Olga, and of course our wonderful ladies that took co-chair persons for this event, Despina and Julie. Period. We thank you all, and a million thanks. Without you, this would not be happening. Αγαπητοί μας φίλοι, έχουμε τη μεγάλη χαρά να έχουμε στην παρέα μας τον αντιπρόεδρο από το σύλλογο, το Ποντιακό Σύλλογο του Cleveland, Ohio, τον κύριο Μανώλη Ερμίδη, ο οποίος θα μας μιλήσει για το 15ο συνέδριο Παμποντιακής Ομοσπονδίας, το συνέδριο νεολαίας που θα γίνει για πρώτη φορά στην πόλη του Cleveland του Ohio, και είναι μεγάλη χαρά που έχουμε μαζί μας τον Μανώλη σήμερα. Μανώλη, θα μιλάμε και στα ελληνικά και στα αγγλικά για να μας καταλαβαίνουν όλοι. Επειδή μιλάμε και τις δύο γλώσσες, θα τα λέμε λίγο, ας πούμε, πίσω μπρος, αν δεν σε πειράζει. Έχω και την Καρύμ εδώ, άμα θέλεις να μιλήσεις τα ποντιακά, τα κάνει η Μαρίνα. Θα έχουμε μεταφράστρια τη Μαρίνα τότε για τους σκυρούς τους πόντιους που μιλάνε ποντιακά. Καλώς όρισες στο Ράδιο Τραπεζούντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες την πρόσκλησή μας και ήρθες να μιλήσουμε για το συνέδριο, το οποίο θα γίνει 21, 22, 23 Ιουνίου του 2024 στην πόλη του Cleveland. Καλώς όρισες μαζί μας. Πες μας μερικά πράγματα, Μανώλη, για το συνέδριο. Πραγματικά σας περιμένουμε με ανοιχτές αγκαλιές. Είναι, όπως είπες, η πρώτη φορά που ο μικρός μας σύλλογος, και είμαστε μικροί, καμιά 20 οικογένειες, μισούς από αυτούς είναι μέσα στο Συμβούλιο, και έχουμε πάρα πολλές εκπλήξεις, να μην το πω αλλιώς. Αγωνιζόμαστε τώρα που θα είναι 6 με 7 μήνες. Αυτή τη στιγμή κάνουμε meetings κάθε εβδομάδα. Έχουμε καταπληκτικό πρόγραμμα. Εάν τίποτα άλλο θα κουραστούν από τη χαρά. Από Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή έχουμε πάρα πολύ ωραίο ξενοδοχείο. Για να ξέρουν όλοι, το ξενοδοχείο είναι μόνο 15-17 λεπτά από το αεροδρόμιο. Είναι τεράστιο, έχει κάπου 270 δωμάτια. Όλα είναι suites. Είναι πολύ ωραίο θέμα αυτό. Η τιμή που την πήραμε εμείς μέσα από το συλλόγου ήταν $139. Το κάθε suite χωράει 6 άτομα. Now that includes breakfast. So that price alone for that kind of quality of a hotel is outstanding. Το ξενοδοχείο είναι σε πάρα πολύ καλή περιοχή και αυτή την τιμή στα 139 μας την έχει δώσει για 4 μέρες. So αν έρθετε Πέμπτη ή καθίστε άλλη μια μέρα Κυριακή το βράδυ, πάλι είναι 139 για 6 άτομα. Αρχίζουμε φυσικά με το καλωσόρισμα την Παρασκευή 21 Ιουνίου και κάθε νύχτα μεταξύ 5 και 7 πιστεύω the adults get 2 complimentary drinks in that package. Υπάρχουν κάτι appetizers και το μοχαπέτ που εμείς οι πόντιοι λέμε θα γίνει μόνο 4 λεπτά. Είναι από το ξενοδοχείο και it's a complete bowling alley. Αυτό που κάναμε είναι νοικιάσαμε όλο το bowling alley, είναι όλο δικό μας, σε πολύ καλή περιοχή, και that includes the music, εκεί που θα τραγουδήσουν η μουσική που έχουμε φέρει και από την Ελλάδα. Έχουν έρθει και τα παιδιά της νεολαίας από όλη την Αμερική και μερικά από το Καναδά. So θα έχουμε
ασταμάτητο Μοχαπέτ. Θα είναι κάπου 4 ώρες και περιμένουμε πάνω από 300-350 άτομα. Μετά τα μεσάνυχτα κανονίζουμε επίσης κάπου να βρεθούμε για να μην αποσπαθιστούμε τελείως. Να συνεχίσει το Μοχαπέτ. Ναι, κατάλαβα. Συνεχίσει το Μοχαπέτ. Τι να πω. Λοιπόν, ας αρχίσουμε τότε με την Παρασκευή, όπως είπες, Μανώλη. Παρασκευή, από ό,τι βλέπω και από το πρόγραμμα και θα το δείξουμε κιόλας μετά, Παρασκευή 5:30 αρχίζει η εγγραφή στο ξενοδοχείο, έτσι, το ξενοδοχείο Embassy Suites. Hilton Cleveland Rockside, που είναι στο Independence, εκεί κοντά σε εσάς. Και η ώρα 8, 5:30 με 7 είναι η εγγραφή για να αρχίσει το συνέδριο, και η ώρα 8 θα αρχίσει το Μοχαπέτ, το οποίο θα γίνει και σε αίθουσα bowling. So, μπορούν και τα παιδιά να παίξουν. Και θέλω να προσθέσω ότι το φαγητό είναι μπουφέ. So, ας φάνε ό,τι θέλουν. The bar is cash bar. Και ήθελα να ευκρινίσω, it is only cash bar. Εάν έχουν, όχι, να μην χρησιμοποιήσουν κάρτα, δεν μπορούν. At the cash bar. Αυτό θα συνεχιστεί μέχρι τουλάχιστον, το έχουμε νοικιάσει το μέρος μέχρι τα μεσάνυχτα, και πάλι το ξενοδοχείο είναι μόνο μερικά λεπτά μακριά, και απέναντι υπάρχει ένας άλλος Έλληνας που του μίλησα σήμερα, αν μπορούμε να πάμε εκεί και να παρατρεβήσουμε και να συνεχίσουμε το Μοχαπέτ. Το πρωί το ξενοδοχείο, the breakfast, all these days είναι between 7 to 10 p.m. It is included. There is a pool at the hotel and there is a gym that is 24 hours. Το κάναμε εύκολο, όλα είναι στο ξενοδοχείο. Αυτός ο καιρός που θα καθίσουμε εκεί πέρα είναι λίγο διαφορετικός. The actual hotel, the lobby goes 8 stories high. So you can actually see the rooms across. What we're going to do is we're going to put as many Greek and Pontian flags we can around the balconies. Τα παιδιά θα ξέρουν που είναι. And the rotunda, which is at the bottom, is enormous. So it can take 200-300 people. Προπαντός για τα παιδιά μας, θέλω να πω και να ευχαριστήσω τους συλλόγους, διότι μέχρι αυτή τη στιγμή οι εγγραφές των παιδιών είναι γύρω στα 180, μόνο των παιδιών από όλους τους συλλόγους. Μετά από το πρωινό που είναι μέχρι τις 10, έχουμε μερικές ώρες, η νεολαία θα κάνει συνεδρίαση, θα πάρουμε ένα ειδικό δωμάτιο, because κάθε φορά που είναι το Youth Festival, the committee από το Youth gets together and they do some discussions and decisions. And also this year, μου υπενθυμίζει η γυναίκα μου, έχουμε και τις εκλογές. That's why it's called a convention. Για να συνεχίσω, έχουμε 2 μεγάλα προγράμματα και πάλι είναι 3-4 λεπτά από το ξενοδοχείο. It's called the location Whitecaps. Είναι ένα τεράστιο indoor artificial soccer field και εκεί μέσα επίσης έχει ένα τεράστιο δωμάτιο, και εκεί από τη μια μεριά ο Τιμ θα κάνει ποδοσφαιρικούς αγώνες. Θα έχουμε ομάδες σαν Απόλλων Καλαμαριά, σαν ΑΕΚ, σαν ΠΑΟΚ, και όλα τα παιδιά θα μπορέσουν να συμμετέχουν. Shoes are included in that event. Έχει 3 different fields, και τώρα θα αφήσω τη γυναίκα μου, επειδή αυτή είναι υπεύθυνη, όχι δεν θέλει, ντρέπεται. Αυτή θα κάνει το Ποντιακό Conversational Workshop. It's very informative. Έχει δουλέψει μήνες απάνω σε αυτό το θέμα και έχει κάνει και δικό της booklet που θα το πάρουν όλοι. Let me go back one day. When you enter, everybody's going to get a bag. Which every year we get the bag. This year, the bag, Γιάννη μου, είναι γεμάτο με εκπλήξεις. Είναι κάτι διαφορετικό. The bag itself is totally different. The bag itself has something on it that has never been done before. But τα πράγματα μέσα είναι λίγο διαφορετικά από αυτά που είχαν στα προηγούμενα χρόνια, θα το πω. Everybody's going to get the bag. Everybody's going to get that at the workshop at the workshop session. And there's also another booklet which has all the ad book and the sponsors. So we do ask anybody and everybody που θέλει να βάλει μια αγγελία για να μας βοηθήσει, διότι όπως ξέρεις Γιάννη είναι τρομερά τα έξοδα,
μεταξύ ξενοδοχείου, μεταξύ Μοχαπέτ, μεταξύ bags, ούτε να μην πάω για όλους τους μουσικούς που φέραμε 3 μουσικούς από την Ελλάδα και αρκετά παιδιά της νεολαίας που θα έρθουν να τραγουδήσουν μαζί μας. Και that is the program Saturday. Τώρα, μέσα σε αυτό το πρόγραμμα έχουμε βάλει κάποιον Έλληνα, είναι από την Κάρπαθο. He's in charge of the food. Outside θα υπάρχει humongous stand, θα υπάρχουν πιωτά, θα υπάρχουν τραπέζια και καρέκλες. Εύχομαι ο καιρός να είναι καλός. Και θα δώσουμε φαγητό σε everybody, you know. It's by sections, because όπως είπαμε, περιμένουμε πάνω από 400 άτομα, άμα βάλουμε και τους υπόλοιπους. Και μιλάω και για τους γονείς, παππούδες, γιαγιάδες. Αυτό θα τελειώσει γύρω στις 4:30 με 5. Μετά πάμε πάλι στο ξενοδοχείο να ξεκουραστούμε. The reception doors for Saturday night's event ανοίγουν 7. The dinner will be served 7:45 and it is a buffet, so it's all you can eat. It is again cash bar. Και πάλι, I emphasize this, there's no credit card use. Friday and Saturday at the Mohapet, at the cash bar, and at the hotel. That's the way they told us. There's nothing we can do about that. Also on Sunday, again cash bar. Έχουμε couple of, again, εκπλήξεις, θα έλεγα Σάββατο βράδυ. Μερικά παιδιά γύρω της νεολαίας από την Αμερική και Καναδά θα παίξουνε. Έχουμε φέρει στο πρόγραμμά σου έστειλα τους 3 μουσικούς που έχουν έρθει από την Ελλάδα και αυτό θα συνεχιστεί. Also in there will be a video. It's a 15-second video of the history of Pondos, the genocide, που θα παίζεται while we're eating and entertaining ourselves. It's time, of course, for the Federation, με το Costa, to come up and he'll do some small speeches. Dance group will welcome everybody. And, of course, we have the scholarship recipients. We're going to be giving their awards by the Ligianidis family. That's another thing that the Federation άρχισε φέτος, as far as the scholarship awards, which is given to 2 winners or participants, is given at στο Πανηγύρι Νεολαίας. Τώρα, and it's called the Trapezunda Scholarship. Now this here, in honor of Konstantino Ligianidis, τον αντιπρόεδρο των αργοναυτών down in Carolinas, Atlanta region. Και πραγματικά ο κύριος Κώστας ήταν και φίλος μου, πολύ καλός άνθρωπος. Απεβίωσε and we named the scholarship under his name and we're very grateful that his family θα έρθει from North Carolina to present those 2 scholarships to the winners. Θα αρχίσουμε με χορό και φυσικά θα ανοίξει η βραδιά με όλα τα παιδιά σε ένα μεγάλο χορό που θα είναι 3 ή 4 χορούς. Τώρα, μέσα στο χορό, we're asking because all these kids, 200 some kids, will have t-shirts. They're going to be presented as a t-shirt. We're asking so everybody knows that on top of whatever they're wearing, for those 5, 6, 7 minutes that they're going to be dancing all together, that they wear that t-shirt on top of whatever they're wearing. Και μετά θα το βγάλουν φυσικά. And after that, we start the night. Το γλέντι. Το γλέντι θα κρατήσει, μας αφήνουν μέχρι τις 1:30 το πρωί. Τα δωμάτια είναι απάνω. Άμα θέλω να πάμε στο λάμπι, άμα θέλω να πάμε κοντά στην πισίνα, we're all going to be there. It's nothing that's far away. Now, the hotel itself, it's right next to the major highway. Humongous. So if you're driving I'd say from New York, you're about 7.5 hours. From Connecticut, you're about 8 hours away at the most. Το πιο ωραίο απ' όλα είναι στο Cleveland, Ohio, δεν έχουμε κίνηση. Θα είναι όλοι ευτυχισμένοι. There's no major breakdowns or major nothing. You just fly away. Κερδίζεις πάρα πολύ χρόνο. The hotel it's isolated, but driving a minute away, you can go to any kind of bar or restaurants. Everything is available. Now, there is a bar at the hotel that's open, I believe, from 5 to 10 p.m.
κάθε νύχτα. It's a bar restaurant, so you can entertain yourself there too. Sunday, again, in the package. And the package, I have to stop on the package. At $139 για 6 άτομα with breakfast. You can't even have breakfast on the East Coast for $140 for 6. So let me ask you this. It's $139 for the room per night, It's correct? a suite. It's a suite, yes. Right. What is the The room- total cost of the package for each Well, the youth package participant? itself is $250 for everything. And that includes 3 days of food. It includes the t-shirts and the handbag. It includes the entertainment. Most of the places where τις μέρες και τις νύχτες, it includes some of the waters, the coffees, the sweets, things like that. Of course, all the food. And there's 3 different days, and all those 3 days are food involved. All buffets. Don't forget, outside the $250, you're getting your breakfast 3 days. If you're staying there. Now, the suite itself is huge. Όλα are window view. Όλα. Because it's like a triangle. It's a rotunda, the hotel. So you can choose 2 double queen beds. So there's 4 people there. And then the other room has a pull-out couch, a double couch. And there's bathroom. And of course, each room has its own TVs. So μπορεί εύκολα να βάλεις 4 άτομα on one side και 2 άτομα on the other. 6 people per suite. You can, if you wish, to get a double, a king-size bed that is the same big room, and then the other room still has the pull-out sofa. Πολύ ωραία. So we're looking at a festival that's starting Friday afternoon on the 21st of June. With a 5:30 registration, and then the Mukhabet begins at 8 o'clock at the Spins Bowl up Yes. until midnight. Cash bar είπαμε at the Mukhabet for anyone that wants to get a drink for the evening. And that runs from 8 to midnight. So after midnight, you're Negotiated to go very close by, which is between the bowling alley and the hotel, which again is 3 minutes away. And there'll be plenty of us. So if there is some people that don't have some kind of transfer connection, they can connect with anybody on the board. There's about 10 or 11 of us. And we'll have extra minivans just to help out people. Because the transfer is, it's again, 3 minutes away. Let me just bring up the flyer, Manoli, and to let everyone know that on the Silogo's webpage, clevelandpontians.org, you can see this. I don't know if you can see it, Manoli, but I just pulled up the whole program. So the whole program is online for anyone that's interested, wants to get more information. Also, your phone number is on there, Manoli, and also Use my number because it's very useful. 216-323-4092. I always answer the phone. Your phone number is there. Tim's Tirambidis phone number is there as well. And there's also the email for the association if anyone wants to contact you. So they have plenty of ways to contact you to get any information. Friday, we have the registration and the Mukhabet. Saturday, breakfast, the elections for the youth in the morning. And then the both the soccer tournament and the Pondiaco workshop with Marina. That will happen on Saturday afternoon. Amazed. I'm sure they all will be. It's something. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο και σημαντικό θέμα. Είναι η διάλεκτος, η γλώσσα μας να σωθεί από τη γενιά αυτή που μεγάλωσε εδώ, γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Αμερική. Χαίρομαι πάρα πολύ που το τονίζετε και το κάνετε αυτό. Μπράβο Μαρίνα, μπράβο σε όλους εσάς, σε όλο το σύλλογο. Είναι κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το συνεχίσουμε οπωσδήποτε. Και τα έχουμε, δηλαδή αυτό το booklet είναι για όλες τις ηλικίες. Θα το δεις, είναι about 30 pages. It's in Pondian. Και έχει τα ποντιακά, έχει και τα εγγλέζια, έχει και τα ελληνικά, αλλά... It's in Pondian. So, γραμμένα στα ποντιακά, we use the Greek letters. The words is στα ποντιακά, and then we have στα αγγλικά έχουμε translation. Και γραμμένα με το γράμματα τα αγγλικά
Correct. Και θα έχει η Μαρίνα εκεί πέρα a few mannequins με ποντιακές στολές. Έχουμε και στολές. Και θα δείξει πώς την ιστορία των στολών και πώς δένονται και προπαντός τα καπέλα για τους άντρες. Για αγορίστικα, θα κάνουν πρόβα να δέσουν από μόνοι τους το κεφαλοδέσιμο, το πασλίκ. Αυτό είναι ο σκοπός μας, να μάθουν κάθε παιδί, κάθε αγόρι να μάθει να δένει το πασλίκ. Ωραία, θα έχετε φορεσιές εκεί και θα μάθετε και στα παιδιά, όσους δεν ξέρουν, γιατί πολλοί ξέρουν κιόλας, να μπορούν να τα φοράνε σωστά. Και φυσικά θα τα εξηγήσετε κιόλας, πιστεύω, τι είναι το κάθε κομμάτι από κάθε φορεσιά. Κάθε κομμάτι πώς λέγεται. On the website itself μπορείς να δεις τις φωτογραφίες και το ξενοδοχείο, Γιάννη μου, it's absolutely gorgeous. It's το είδα στη σελίδα, αν πάτε, whoever visits the website, you can see all the information right on the website. There's a special tab that's specifically for the festival. Right on the webpage, I saw that as well. At the bottom of that site, there's three blue, there's a registration, there's an ad book, and there's a sponsorship. We ask anybody that can and will. If you do a sponsorship, όπως βλέπετε at the bottom, there's 6 different companies. One is the society itself that has sponsored. And then the ad book is coming out. Τώρα μην ξεχνάμε, the ad book itself and the booklet from Marina, όλα είναι στο πακέτο. There's no extra cost. Everybody's going to get that. Και υπάρχουν πάρα πολλές εκπλήξεις μέσα στο βιβλίο της Μαρίνας. Everybody's going to get it. Not only they're going to get it, at the bottom right βάλαμε ένα τόνο με γραμμή, διότι χάνονται, κάθε χρόνο χανόμαστε. Βάλαμε πίσω, θα τους ρωτήσουμε να βάλουν το όνομα τους απάνω στο βιβλίο πριν φύγουνε. So it belongs to you. Και ακόμα δεν έχουμε φτάσει στην Κυριακή. Sunday is absolutely packed, Yanni. Again, in the morning, για όποιους μπορούν να ξυπνήσουν, we have a breakfast. The breakfast section is at the rotunda, entry on the left of the lobby, είναι τεράστιο. They can eat inside the restaurant or outside. That will be until 10 o'clock. There's 2 hours of rest. And believe it or not, 2 hours later, which is at noon, starts the buffet lunch. We're presenting to everybody, again in the package, or there's a la carte too, Yanni. It's in the registration. You can do a la carte too. Inside the package, we have a lunch from noon to 2 o'clock. We're gonna meet and greet everybody again. We want to be sure everybody has a good time in Cleveland, and then the performances start. So, κάθε ποντιακό σύλλογος τώρα από το Τορόντο είναι, Chicago είναι, έχουμε 9 με 10 συγκροτήματα. Μου φαίνεται πρώτη φορά θα έχουμε τόσα πολλά. Θα χορέψουνε. Don't forget, every society has assigned region. Άλλος θα χορέψει χορούς από την Νικόπολη, άλλοι από τη Σαψούντα, άλλοι από την Τραπεζούντα, από τη Νίκαια. So that's great because κανένας δεν χορεύει, nobody does the same dances. And most of our outfits are different. I want to emphasize also that στο τέλος εμείς χορεύουμε, ο σύλλογος πρώτη-τελευταίη χορεύει το Cleveland. Τώρα, the new chapter for next year is Philadelphia. We're doing something really, really special and unique. Our presentation, we're doing όπως είναι η σκητάλη στους Ολυμπιακούς Αγώνες, ο ένας το δίνει στον άλλον, the παράδοση that we're going to take over. It's something that our kids have thought about, and it's going to be very, very emotional, because θα κάνουμε κάτι που δεν έχει ξαναγίνει σε Youth Festival, is πώς εμείς θα παραδώσουμε αυτό. Και μην ξεχνάμε, το Λάβαρο είναι καινούριο. Το Λάβαρο we got last year for the first time in Chicago, and Chicago gave it to us, and we give it to Philadelphia. Our dance group is very honored because ήρθε ο Αλέξανδρος Στεφανίδης από τη Νέα Υόρκη. 2 φορές ήρθε το παιδί, ο πρόεδρος της νεολαίας, και έμαθε τα παιδιά μας τη Σέρα. I can't tell you, John, how emotional
it is to see your kids να χορεύουν αυτό. Ο Αλέξανδρος ήρθε τρομερό παιδί, τρομερός πρόεδρος της νεολαίας, ο γιος του Γιώργου Στεφανίδη που είναι και φίλος μου, και είχαμε τη χαρά και την τιμή ο Αλέξανδρος να καθίσει στο σπίτι μας και τις 2 φορές 3 μέρες φάγαμε, περάσαμε τόσο ωραία. It was just such a family orientation, and all those times we did different practices at different locations, και τα παιδιά έχουν γίνει, οι άνδρες μας, 11 αγόρια. τροπεροί. So θα έχουμε 11 αγόρια to do that presentation. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. We're expecting a big crowd Sunday. Έτσι κι αλλιώς, sorry to interrupt you, έτσι κι αλλιώς, that's what the whole festival, the youth festival is about, is getting together and να γνωριζόμαστε και να περνάμε καλά και να μάθουμε στα παιδιά μας να συνεχίσουν αυτό που αρχίσαμε εμείς και να συνεχίσουν και αυτοί, να μην ξεχαστεί αυτή η ράτσα, όλα αυτά που περάσανε οι γονείς μας, οι παππούδες μας, και να συνεχίσει η φλόγα, όπως λέμε. Η φλόγα. Γιάννη, και μπορούμε να ανασπάλουμε όταν το ξέρουμε. Κίνεται το. Αυτό θα κρατάμε. Έτσι ακριβώς, Μαρίνα, έτσι ακριβώς. Πριν ξεχάσουμε, γιατί έχουμε πει πολλά και διάφορα, να πούμε για τους καλλιτέχνες που θα έρθουν προσκεκλημένοι από την Ελλάδα. Ο Μπάμπης Γιορδανίδης θα βρίσκεται στο Συνέδριο Νεολαίας, θα μας κάνει την τιμή να παραβρεθεί εκεί όλο το τριήμερο, μαζί με την καταπληκτική ορχήστρα του, τον Γιώργο το Μωυσιάδη στη λύρα και στο τραγούδι, καταπληκτικός λυράρης, καταπληκτικός τραγουδιστής. Ο φίλος μου ο Κυριάκος ο Παπαδόπουλος στο κλαρίνο θα βρίσκεται εκεί επίσης. Επίσης θα έχουμε στον ταούλι τον Γιώργο το Μιχαλίδη, τον αγαπημένο μας τον Γιωρίκα από το Τορόντο, και στα πλήκτρα θα είναι ο Δημήτρης ο Σπανός, και από ό,τι είπατε επίσης, Μανώλη, θα είναι και παιδιά. Τα παιδιά που είναι πάνω μέσα θα είναι τα παιδιά που είναι στο φυλάδιο που σου έστειλα, αλλά μπορεί να είναι και άλλοι, πρώτο Θεός. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Να πούμε ότι περιμένουμε όλο τον κόσμο, γονείς και παιδιά, να παραβρεθούν στο πανέμορφο συνέδριο που θα γίνει 21, 22, 23 Ιουνίου στο Cleveland. Πολύ μεγάλη χαρά όλων μας που θα γίνει εκεί και θα μας φιλοξενήσετε εσείς προσωπικά και ο σύλλογος σας, Μανώλη. Είναι μεγάλη μας χαρά και νομίζω ότι τα είπαμε λίγο πολύ, τα είπαμε όλα εν ολίγης. Λεπτομέρειες... Δεν τα είπαμε, δεν τελειώσαμε για Κυριακή. Έχουμε και άλλα. Έχουμε και Κυριακή. Πες μου, ναι. Και πάμε και μέσα στον Ιούλιο, αν θες, δεν έχουμε πρόβλημα. Το άλλο που αρχίσαμε φέτος, και ήταν η ιδέα της γυναίκας μου, έχουμε ποντιακό chant. Δεν θα σου πω ότι είναι το chant, αλλά είναι κάτι που έγραψε η γυναίκα μου, το μάθανε τα παιδιά. Καλωσόρεμαν, το καλωσόρεμαν. Και αυτό το chant θα το ακούσετε στο τριήμερο. Τώρα το πρόγραμμα τελειώνει Κυριακή, το official πρόγραμμα θα έλεγα, μεταξύ 4 και 5. Αυτό που έχουμε κανονίσει μετά, 20 minutes away, that whole 4 days, it's also one of our biggest Greek festivals here, which is St. Demetrios Greek Orthodox Church in Rocky River, Ohio. Αυτή τελειώνει το πανηγύρι τους Κυριακή το βράδυ. Εγώ τους μίλησα, επειδή είναι και φίλοι μου, και τους είπα θα θέλαμε να φέρουμε ένα νταουλτζί και ένα μουσικό με τη λύρα στο πανηγύρι και να φέρουμε το group, να μην φύγουν, να μην σκορπιστούμε. Γιάννη μου, you'll be shocked how many people are staying here Sunday night. That hotel is incredibly full and we're booking more rooms for Sunday night just because of this. So όλοι μας μαζί μετά τις 5-6 θα πάμε στο πανηγύρι, και όταν τους ζήτησα φυσικά μου είπανε Μανώλη ό,τι θέλεις. So θα παίξουμε τη λύρα, θα παίξουμε νταούλι και θα το συνεχίσουμε να υποστηρίξουμε και στην εκκλησία. It's just one more event. Και όσος κόσμος, 50 άτομα είναι, 100 άτομα θα καθίσουν, θα πάμε εκεί. That's only 20 minutes away, and we can find, venues of getting people there. 5 minutes away for Sunday night, we have a huge birthday party at somebody's house, and everybody, όλοι οι συλλόγοι, όλα τα άτομα, όλη η νεολαία, όποιος είναι εδώ πέρα,
θα καθίσει την Κυριακή is invited over that house. Και να μην στα πολυλογώ, είναι το σπίτι μας. Είναι της γυναίκας μου και το δικό μας. So we're gonna invite everybody to a house to continue the Glendi. Η μουσική θα είναι εδώ έτσι κι αλλιώς. Θα πάμε, θα πιούμε και θα γλεντήσουμε μέχρι να έρθει η αστυνομία να μας το κλείσει το μαγαζί. Αυτό ήθελα να σου πω. Τώρα, Monday, just for everybody's information, if you look at the website, at the bottom of the website, there's a visit to Cedar Point. Αυτό άρχισε από την Παναγιώτα Ιορδανίδης, από τη Βοστόνη. Είπε ότι θα πάρει το χορευτικό τους στο Cedar Point. For anybody that doesn't know, Cedar Point is the largest amusement park in the world, in the whole world. It's an hour west of Cleveland. So, they have booked their whole group. Their whole group is going. That's for Monday. And we're sending most of our dance group with that Cedar Point. The package that Iota Pire is $36 for the day, which is ridiculous. It's the largest entertainment ride location in the world. $36 Yanni per person. And everybody's going to go there Monday with our group. Now, anybody else around North America that wants to join, there's a link at the bottom, and they can join that group for $36 a day. That's great. That's great. And then they're coming back. They're coming back Tuesday here. We're having a barbecue πρωινό στο σπίτι μας πάλι. Anybody that's here, we're still going to be here. Me and my wife, η γυναίκα μου θα δουλεύει μέρα και νύχτα. And the airport is only 10 minutes away. Even Sunday we have something going on. Even Monday we have something going on. And for all those diehards that are here Tuesday, το σπίτι είναι ανοιχτό. I'm going to text you the actual address of the house because I want you to definitely know that everybody that's still here in Cleveland, Ohio, Sunday night after το Glendi στον Άγιο Δημήτριο is invited to our house για φαγητό, πιωτό. I'm going to have a dance floor in the back. Θα παίξουν τα παιδιά μουσική. That's the whole package really. Everybody knows how hospitable, πόσο φιλόξενοι είναι και η δική σου οικογένεια και όλες οι οικογένειες στο Cleveland. Αυτό δεν χρειάζεται. Όποιος είναι πόντιος στην Αμερική, αυτό το γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Και σίγουρα... Και για σένα και την οικογένειά σου, το ξέρεις. Το ξέρω πολύ καλά. Και όσοι θα παραβερθούν, είμαι σίγουρος ότι θα περάσουν καταπληκτικά. Θα έρθουν, θα δουν τις εκπλήξεις που λες, θα περάσουν καλά, θα μάθουν τα παιδιά, θα γλεντήσουν, θα περάσουμε όλοι μαζί ένα φανταστικό... Τώρα σταμάτησε στην Τρίτη, Μαντολή, την Τετάρτη δεν έχει τίποτα. Τετάρτη εδώ είμαστε, όποιος θέλει να καθίσει εδώ είναι, το σπίτι ανοιχτό. Έχω βάλει και στρώματα, έχω βάλει dance, έχω πάρει 3 σκεπές. Όποιος θέλει να κοιμηθεί από πίσω, μπροστά, πίσω, δεν νοιάζει. Έχουμε τεράστια αυλή, so we can accommodate 150 people, 200, it doesn't matter. Μπράβο σας. Χαρά στο κουράγιο σας και την αγάπη που έχετε. For the price, and I guarantee you, Yanni, για αυτή τη τιμή που το δίνουμε τα 250, ο σύλλογος δεν κάνει λεφτά. We're not making money. We're offering so much, and it's coming from a lot of donators here. You know, είμαστε λίγοι, but έχουμε μεγάλη καρδιά και θέλουμε τα παιδιά. Τα παιδιά, it's so important for the kids να περάσουν καλά, να γνωρίσουν τα παιδιά. Και ξέρετε, όλος ο κόσμος ξέρει πολύ καλά. Εμείς προσωπικά έχουμε πάει σε όλους τους συλλόγους πολλές φορές over and over and over. Είναι και καιρός και αυτοί να μας αξιώσουν και να έρθουν και να δουν κάτι διαφορετικό. Πολύ σωστό, και να δώσουν έπαινο και να δώσουν encouragement στα παιδιά μας. Αυτό είναι το σπουδαίο, διότι όποτε και εμείς πάμε κάπου, όλα τα παιδιά, Connecticut είναι New York είναι Toronto, they know our boys, for example, because we go. And the only way for them to learn about us είναι να έρθουν. Πολύ σωστά τα είπες, Μανώλη. Λοιπόν, 21, 22, 23, 24, 25 και είμαι σίγουρος ότι μπορεί να τραβήξει και περισσότερο. Αλλά αυτές τις ημέρες οπωσδήποτε... Άμα χάσει στο αεροπλάνο, ελάτε σπίτι μας. Ότι θα περάσει όλος ο κόσμος φανταστικά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ελπίζω
όσοι δεν έχουν πάρει εισιτήρια, όσοι δεν έχουν κλείσει ξενοδοχείο, να το κάνουν εγκαίρως, να το κάνουν το συντομότερο, γιατί και οι θέσεις είμαι σίγουρος ότι μέχρι ένα σημείο, αφού έχετε τόσο πολύ κόσμο και περιμένετε να έρθουν για το συνέδριο, πρέπει οπωσδήποτε ο κόσμος να κλείσει και να κανονίσει όσο το πιο συντομότερο γίνεται. Τι άλλο να πούμε για κλείσιμο, Μανώλη, τι άλλο θέλεις να πεις? Στις απαντήσεις, έχεις το κινητό μου τηλέφωνο. Everything is really clear on the website itself. Again, να ξέρει ο κόσμος, πρέπει να ξέρει ότι η περιοχή που είναι το ξενοδοχείο είναι πολύ καλή περιοχή, είναι πολύ ασφαλές περιοχή, very open, very welcoming, και είναι καινούριο. Είναι πανέμορφο ξενοδοχείο. Εμείς είμαστε τυχεροί που μας δώσανε τέτοια τιμή για αυτό το πακέτο, για να μπορέσουμε να είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε τα άλλα πράγματα. Σίγουρα έχετε πάρα πολλά έξοδα και το γνωρίζει αυτό ο κόσμος. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι ένα αξέχαστο φεστιβάλ και πάλι σε ευχαριστώ και σένα και τη Μαρίνα. Ευχαριστούμε, Γιάννη, πολλά ευχαριστούμε σας. Υγεία και ευλογία σε όλους, και όποιος θέλει ερωτήσεις, απαντήσεις, να με πάρουν τηλέφωνο, μην το χάσουνε. Είναι μια φορά το χρόνο. Είναι και πάλι, όπως είπες, πρώτη φορά. Είναι πρώτη φορά που το κάνει το Cleveland. Είναι πρώτη φορά που το κάνει το Cleveland. Θα ανεβάσουμε τα τηλέφωνά σας, τα email σας, τα φυλάδια, όλα τα στοιχεία για να τα δει ο κόσμος. Υπάρχει ακόμα καιρός. Μπορούν να κλείσουν και να έρθουν και να περάσουν πανέμορφα στους πόντιους στο Cleveland. Χίλια ευχαριστώ, Γιάννη. Σ' αγαπάμε. Φιλάκια στην Αλεξάνδρα και στην Ελένη. Και εσύ σε όλους, σε όλη την οικογένεια και σε όλους εκεί. Άσε καλά, Γιάννη. Γεια σας. Γεια σας. Θα τα πούμε 21 Ιουνίου στο Cleveland. Πρώτο ο Θεός.